Τι είναι η γλουτένη? Φαντάσου πως υποφέρεις συνεχώς από προβλήματα πέψης. Σε κόβει το στομάχι σου, έχεις βούσκωμα, διάρρεια και πονοκεφάλους. Μερικές φορές η αιτία για όλα αυτά τα συμπτώματα μπορεί να κρύβεται στο φαγητό. Για την ακρίβεια, στα δημητριακά. Ο ένοχος ονομάζεται γλουτένη. Η γλουτένη, γνωστή και ως κολώδης πρωτεΐνη, υπάρχει σε διάφορα είδη δημητριακών, όπως στο σιτάρι, στο κρυθάρι, στην όλυρα και στη σίκαλη, και κάνει το ψωμί τραγανό και το ζυμάρι ελαστικό. Εάν δεν αντέχεις τη γλουτένη, τότε υποφέρεις από δυσανεξία στη γλουτένη. Η κοιλιοκάκη είναι μία μορφή δυσανεξίας, όμως και μία ευαισθησία στη γλουτένη στα δημητριακά μπορεί να έχει τα ίδια συμπτώματα. Όλο και περισσότεροι άνθρωποι δεν ανέχονται τη γλουτένη και οι περισσότεροι χωρίς καν να το γνωρίζουν. Γι' αυτό πηγαίνεις στο γιατρό και βεβαιώσου. Ένα από τα συμπτώματα μπορεί να είναι μία φλεγμονή στο βλενογόνο του λεπτού εντέρου ως αντίδραση στη γλουτένη. Αυτό οδηγεί σε σταδιακή απώλεια της ανάγλυφης υφής του εσωτερικού τυχώματος του εντέρου, ώστε να μην είναι πλέον δυνατή η απορρόφηση θρεπτικών ουσιών. Το αποτέλεσμα: μακροπρόθεσμα το σώμα υποφέρει από έλλειψη θρεπτικών συστατικών. Η μόνη διέξοδος στην περίπτωση κοιλιοκάκης και ευαισθησίας στη γλουτένη είναι να ξεκινήσεις αμέσως μία διατροφή χωρίς γλουτένη. Αυτό σημαίνει πως πρέπει να ξεχάσεις την πίτσα, τα ζυμαρικά, το ψωμί και τα μπισκότα. Μην ανησυχείς. Υπάρχουν εναλλακτικές. Τα υψηλής ποιότητας και νόστιμα προϊόντα χωρίς γλουτένη της Share. Η γκάμα περιλαμβάνει ψωμάκια, ζυμαρικά, μπισκότα, μέχρι άλευρα και διάφορα σνακ. Τόσο απλά. Δεν χρειάζεται να σου λείψει τίποτα. Και το ψωμί είναι νόστιμο ακόμα και χωρίς γλουτένη.